Όποιος δεν αντιστέκεται είναι και αυτός αίτιος για την ταχύτερη έλευση του κακού. Ναι, αλλά θα μου πείτε μέχρι ποιο σημείο πρέπει να φτάνει η υπακοή. Υπάρχει περίπτωσεις κατά τις οποίες ο χριστιανός δεν πρέπει να υπακούσει στον ιερέα του. Είμαστε συγκεντρωμένοι εδώ, αδελφοί μου, όχι μόνο για να δηλώσουμε όχι στην κάρτα του πολίτη, αλλά για να δηλώσουμε σαν μια προσυγκέντρωση, γιατί θα ακολουθήσουν μεγάλες συγκεντρώσεις σε όλη την Ελλάδα. Όλοι μέσα στον δρόμο, να κοπεί η συγκοινωνία. Σε αιτιούτους λοιπόν λυκοποιημένας, οι οποίοι πηγαίνουν κόντρα με το θέλημα του Θεού, φαναρά, σε αυτούς τους λυκοποιημένας δεν επιτρέπεται το ποίμνιο να δεικνύει ουδέμιαν υπακοή και πειθαρχία. Όχι στην κάρτα του πολίτη!